Ανεξέλεγκτες διαστάσεις τείνουν να λάβουν οι ηλεκτρονικές απάτες με επιτίδιους να προσπαθούν σχεδόν καθημερινά πια να αποσπάσουν χρήματα από επαγγελματίες με τη γνωστή μέθοδο του phishing. Μας κάλεσαν στο κατάστημα το Σαββάτο γύρω στις 3 ώρα το μεσημέρι. Ήταν ένα ζευγάρι, ένας άντρας και μια γυναίκα, οι οποίοι θέλουν να ψωνίσουν διάφορα υλικά αγαθά από το κατάστημά μου. Στη συνέχεια, αφού μου τα είπαν όλα, προχωρήσαμε, κάναμε το λογαριασμό και μου είπε ότι θα έστειλε έναν κύριο από εδώ να τα πάρει. Και μου είπε να του στείλω έναν αριθμό λογαριασμού. Του στέλνω τον αριθμό λογαριασμού. Μου λέει, έγινε, μου λέει, θα το δώσω στη γυναίκα μου και θα στα περάσει. Μου στείλαν ένα σύνδεσμο, πάτησα το σύνδεσμο επάνω. Ο σύνδεσμος με σύνδεσε να βάλω το username και το password μου. Δεν το έκανα βέβαια, ενημέρωσα αμέσως την αστυνομία. Από τη στιγμή που ήθελε να με κάνει να βάλω το username και το password, βεβαίως και θα έπαιρνε τα χρήματα του λογαριασμού και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο μπορεί να έκανε από τη στιγμή που έχει τα στοιχεία μου. Η αστυνομία μου είπαν ότι θα το κοιτάξουν, θα κάνουν τα πάντα, τους έχω αφήσει και τον αριθμό που με κάλεσαν. Αναμένουμε. Αυτή δεν ήταν η πρώτη φορά στο παρελθόν τους είχαν αποσπάσει χρήματα. Ωστόσο, σύμφωνα με τον επαγγελματία, δυστυχώς έχουν γίνει απόπειρες και σε άλλους καταστηματάρχες. Είχαμε και τον προηγούμενο μήνα άλλο ένα και είχε τύχει και παλιότερα στη μητέρα μου. Άλλο ένα που τότε κατέφερε και μας απέσπασαν χρήματα. Έχουν γίνει άλλα 2-3 περιστατικά, ναι. Πάντως ήταν πάρα πολύ πειθητικοί. Ήξεραν, μας είπαν ακριβώς. Για χρώματα, για ρολά συγκεκριμένα, για χαρτοτενίες συγκεκριμένες. Ήταν όλα συγκεκριμένα, ήταν ψαγμένος. Ήταν πολύ ψαγμένος. Ήταν πάρα πολύ ψαγμένος. Αλλά να σας πω πως ήταν πειθητική. Πολύ. Και ο άντρας και η γυναίκα. Θέλει προσοχή γιατί και μια γυναίκα 36χρονη της απέσπασαν 600 ευρώ από τον Ταΐγετο. Ήταν η γυναίκα, της απέσπασε 600 ευρώ. Θέλει προσοχή για τους μεγαλύτερους. Εμείς γνωρίζουμε.